Φτάσαμε Αλεξανδρούπολη. Θα περιπλανηθώ λίγο στην πόλη έτσι και θα φύγω για Κομοτηνή, γιατί έχω κλείσει εκεί ξενοδοχείο, είχα πολύ περισσότερες επιλογές. Κίνηση μετά από ένα μήνα. Έχει πολύ κόσμο πάντως. Λοιπόν, έβαλα το GPS να με πάει Κομοτηνή. Μου λέει ότι είναι περίπου 60 χιλιόμετρα. Δεν είναι κάτι φοβερό. Τώρα δεν ξέρω αν έχει νόημα να πάω από πιο μικρούς δρόμους ή να πάω από εθνική, από όπου με πάει εν πάση περιπτώσει, γιατί βραδιάζει, δεν νομίζω να δω κάτι. Οπότε θα το αφήσω να με πάει από το συντομότερο. Και το Παπί ταξιδεύει με 90 χιλιόμετρα στην Εκνατία. Βέβαια αυτό είναι το μοναδικό κομμάτι εθνικής νομίζω που θα μπω. Και μπήκα μόνο και μόνο επειδή είναι βράδυ. Ένα παλικάρι οδήγει στην εθνική. Εδώ και 5-10 χιλιόμετρα μου αναβοσβήνει η τελευταία στάθμη της βενζίνης. Η αγωνία είναι αναπόσπαστο κομμάτι της όλης της περιπέτειας. Δεν ήταν πολύ άσχημη η πρώτη εμπειρία από εθνική. Η Κομοτηνή έχει πάρα πολύ νεαρό κόσμο, πάρα πολύ. Δεν ξέρω πόσες σχολές έχει εδώ πέρα, δεν έχω ιδέα. Και δεν βλέπω βενζινάδικο. Είναι όμορφα όμως, Πλάκα είναι ωραία η Κομοτηνή. Λοιπόν, στο ξενοδοχείο έφτασα. Ελπίζω αύριο να έχει κοντά βενζινάδικο, γιατί δεν ξέρω πραγματικά πόσο βενζίνη έχει τώρα ακόμα μέσα. Φίλοι και φίλες, καλημέρα. Αυτή τη στιγμή φεύγω από την Κομοτηνή με προορισμό τη Θεσσαλονίκη. Έχω επιλέξει φυσικά να μην μπω σε αυτοκινητόδρομο. Μου βγάζει ότι είναι 270 χιλιόμετρα η Θεσσαλονίκη. Ελπίζω να έχω μια ωραία διαδρομή. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν μπορούσα να μην σταματήσω. Είμαι σε μια περιοχή που λέγεται Βαφέικα και πάνω σε στήλους έχει πολλές φωλιές. Πρέπει να είναι ροδία αυτά τα πουλιά. Εδώ δείτε. Τι είναι, 3 είναι εκεί πάνω. Είναι, προφανώς είναι και το μικρό εκεί. Όπου είναι φανταστικά. Λοιπόν, δεν θα μπω μέσα στην Ξάνθη. Συνεχίζω αριστερά προς Καβάλα. Είναι πολύ όμορφη πόλη Καβάλα, πραγματικά. Είχα ξανάρθει στην Καβάλα το φθινόπωρο, είχα ανέβει με το αυτοκίνητο για άλλο λόγο και μάλιστα είχα βρεθεί και με έναν άνθρωπο που είχε δει κάτι που πουλάγα από αγγελία και του το είχα δώσει χέρι με χέρι, ο οποίος ήταν ένας φοβερός τύπος, ήταν ένας συνταξιούχος επαγγελματίας από το χώρο της μοτοσυκλέτας και είχε φτιάξει έτσι μια αποθήκη, ένα γκαράζ, κάτι τέτοιο που μαζευόταν με τα φιλαράκια του και έκανε αναπαλαίωση σε παλιά ιστορικά μηχανάκια εντελώς χομπίστικα. Είχε ένα σαμουράι, από ό,τι θυμάμαι, ένα SB7,5 που είχαν γίνει κοσμήματα. Ήταν φοβερός τύπος. Του είχα πει ότι αν ανέβαινα πάλι Καβάλα θα τα λέγαμε, αλλά τώρα έχω μείνει πάρα πολύ πίσω στο ταξίδι. Οπότε τα χαιρετίσματά μου, ελπίζω να είναι καλά. Λοιπόν, θα κάνω μια παράκαμψη, γιατί είδα μια ταμπέλα που έλεγε Αμφίπολη αρχαιολογικός χώρος. Λοιπόν, αυτός πρέπει να είναι ο χώρος.
Πες μου ότι είναι κλειστά και εδώ. Θερινή περίοδος 8 με 8, Τρίτη κλειστά. Τρίτη δεν είναι. Είναι κλειστά όμως, δεν υπάρχει άνθρωπος, έτσι. Παιδιά, είναι απίστευτο, έτσι, δηλαδή όλα τα μουσεία, όλοι οι αρχαιολογικοί χώροι είναι κλειστοί παντού. Ρε με δουλεύετε. Θεοί. Ωραία, έκανα παράκαμψη, είδα την Αμφίπολη, εννοώ τα σπίτια, όχι τον αρχαιολογικό χώρο. Και γυρνάω. Τζάμπα παράκαμψη. Η παράκαμψη μόνο και μόνο για να δω την ξεφτύλα μας. Μια που βρήκαμε το πλατάνι όμως, κάτσε να πιούμε και λίγο νεράκι και να δούμε πού θα μείνουμε στη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα παιδάκια. Φεύγω από Θεσσαλονίκη. Χτες είχα μια περιπέτεια γιατί όταν έφτασα κατάκοπος το απόγευμα, γιατί είχε φοβερή ζέστη στον δρόμο, δεν μπορούσα να μπω μες στο δωμάτιο που είχα κλείσει γιατί είχε ένα ηλεκτρολογικό θέμα. Τελικά σε καλό μου βγήκε παρά την ταλαιπωρία, γιατί βρήκα ένα ακόμα καλύτερο δωμάτιο. Και τώρα φεύγω. Δυστυχώς θα έχει πιο πολύ ζέστη ακόμα. Σήμερα δηλαδή δίνει 35 για Θεσσαλονίκη και 40 για την περιοχή της Λάριξας. Εν πάση περιπτώσει θα βρω τώρα τι επιλογές διαδρομής θα κάνω για να ταλαιπωρηθώ όσο γίνεται λιγότερο. Και τι να κάνουμε, εντάξει, περιπέτεια χωρίς ταλαιπωρία δεν γίνεται. Λοιπόν, θα τα πούμε αργότερα. Δεν κλείνω τον γκάζι πουθενά και αν γίνει κανένα θαύμα και το προλάβω, το πρόλαβα. Λοιπόν, το πλοιαράκι το έχω χάσει σίγουρα. Η ώρα είναι 4 και 5. Δεν πειράζει. Κάνω μια στάση. Θα συνεχίσω για Γλύφα. Και θα κάτσω να ξεκουραστώ μια μισή ώρα. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, φτάσαμε Γλύφα. Όντως το πλοίο φεύγει στις 6 ώρα. Που σημαίνει ότι θα πρέπει να περιμένω εδώ μια μισή ώρα. Εντάξει, ξεκουράστομαι, δεν πειράζει. Το ότι έχασα το καραβάκι σημαίνει ότι περίμενα μια μισή ώρα στη Γλύφα, αλλά δεν περίμενα απλά. Έβαλα το μαγιουδάκι μου, έκανα το μπανάκι μου, ξεκουράστηκα τελείως και θα συνεχίσω τώρα από τη Βόρεια Εύβοια εντελώς φρέσκος. Τώρα αυτός ο δρόμος που πηγαίνω είχε ταμπέλα ότι είναι κλειστός. Λέει προσοχή, δρόμος κλειστός, γίνονται έργα αποκατάστασης. Βέβαια κλειστός αλλά και ανοιχτός κιόλας, έτσι. Δηλαδή πρόσεξε πουστιά το ελληνικό κράτος. Έχει δει ένα σημείο ότι είναι επικίνδυνο, ότι μπορεί να αποκολληθούν βράχια. Δεν έχει τη δυνατότητα να το φτιάξει άμεσα, να δώσει λύση άμεσα στο πρόβλημα. Και σου λέει, βάζω εγώ μια ταμπέλα που λέει δρόμος κλειστός για να είμαι καλυμμένος. Περνάνε οι μαλάκες από εκεί
Και άμα του έρθει κανένα βράχο στο κεφάλι, εγώ είμαι καλυμμένος, γιατί του έχω βάλει ταμπέλα που λέει δρόμος κλειστός. Καταλαβες. Κοιτάξτε τι ωραίο μέρος. Μόλις πέρασα τα λουτρά Διψού και είμαι εδώ σε ένα μέρος που λέγεται Ήλια. Εδώ έχουν πέσει άπειροι βράχοι. Φαίνεται ότι υπάρχει πρόβλημα. Οπότε περνάς, κάνεις το σταυρό σου και φυσικά θα είναι πολύ δύσκολο εδώ το χειμώνα με τις βροχές. Να και τα πρώτα καμένα. Τι αμαρτία ρε γαμώτο. Ειδικά σε ένα τόσο όμορφο μέρος. Η ακτογραμμή, παιδιά, εδώ πέρα ήταν φανταστική με τους βράχους από πάνω. Ήτανε πανέμορφα. Και ξαφνικά βλέπεις όλα αυτά τα καμένα τώρα. Τους φύγεται η καρδιά σου. Αυτό το κομμάτι ευτυχώς έχει μείνει ανέγκυχτο. Μόλις πέρασα το Μαντούδι. Βέβαια θα ήταν πολύ δύσκολο αυτή η περιοχή με τόσο νερό, με τα πλατάνια και τα λοιπά να καταστραφεί και αυτή. Η αλήθεια είναι ότι όταν είχα ακούσει για τις πυρκαγιές και όταν είδα αυτή την εικόνα στο βόρειο-βόρειο κομμάτι του νησιού, επίστεψα ότι είχαν χαθεί τα πάντα. Ή θα τους κάψουμε ή θα μας καίνε. Δεν απέχει και πολύ από την πραγματικότητα και από το τι πιστεύω και εγώ. Χαλκίδα, παιδάκια. Το ταξίδι φτάνει στο τέλος του. Φιλαράκο, άμα σ' ακούσει κανένας να μας το πεις και εμάς. Αφού ρε εσύ ταξιδεύεις από το πρωί και δεν έχεις κλείσει το ασύρματο το μικρόφωνο ούτε ένα λεπτό, είναι δυνατό να σ' ακούει κανένας? Καταλαβαίνω, έχεις σταματήσει ενθουσιασμένος έξω από το πρώτο σπίτι του παπιού, να πεις τις εμπειρίες σου, να πεις στον κόσμο πώς ήταν τελικά να ταξιδεύεις με το παπί, όλα αυτά που είχες να πεις, αλλά δεν σ' ακούμε ρε φίλε, δεν σ' ακούμε. Πώς πάει ρε παιδιά? 18 Αυγούστου έχουμε. Πάει 1,5 μήνας που έχει ολοκληρωθεί το ταξίδι. Πολύ ζέστη στην Αθήνα σήμερα. Ήθελα να τα ξαναπούμε μια φορά πριν κλείσουμε, να σας πω τις εντυπώσεις μου από το ταξίδι, να σας πω 2-3 σκέψεις, αφού δεν μπόρεσα να το κάνω την τελευταία μέρα. Θα προσπαθήσω να θυμηθώ τι ήθελα να σας πω, πάει καιρός κιόλας τώρα.
Καταρχήν ήθελα να σας πω ότι το ταξίδι με το παπί ήταν φανταστικό, δεν το μετάνιωσα. Παρεπιπτόντως ήταν και το μεγαλύτερο ταξίδι χρονικά που έχω κάνει με μηχανάκι, ξεπέρασε τον 1 μήνα. Οι λόγοι για τους οποίους ήταν φανταστικό το ταξίδι ήταν πολλοί. Καταρχήν ήταν το συναισθηματικό κομμάτι, η ρομαντική του πλευρά, που ταξίδευες με ένα μηχανάκι που σου θύμιζε εικόνες από τα παιδικά σου χρόνια. Αυτό και μόνο μου φτιάχνε τη διάθεση, δηλαδή κάθε μέρα δεν είχα την αίσθηση όπως άλλες φορές που ταξίδευα με μεγάλες μοτοσικλέτες, σε έβαζε σε μια πιο παιχνιδιάρικη διάθεση. Και η πλάκα ήταν ότι αυτό μεταδιδόταν και στους άλλους ανθρώπους στα μέρη που πήγαινα. Έσπαγε τον πάγκο, δηλαδή κατευθείαν το πάπι. Θυμάμαι ένα χανιώτη ξενοδόχο που μόλις με είδε βγήκε έξω να το καβαλήσει, να με ρωτήσει για το μηχανάκι. Σου χαμογελάγανε κατευθείαν. Βέβαια δεν ξέρω πώς είναι δυνατόν να σε βλέπουν ξένοι με ένα super cab και αμέσως να σε θεωρούν δικό τους άνθρωπο, ενώ αν ήσουν παράδειγμα με το NSR του φίλου που μόλις μας πέρασε τώρα να ήσουν ο μηχανόβιος που έπρεπε να σε εξετάσουν πρώτα πριν σου ανοιχτούν, αλλά συνέβαινε, οι ψυχολόγοι πρέπει να μας το εξηγήσουν αυτό πώς γινόταν. Κατά δεύτερο, το ότι αναγκαζόσουν να πηγαίνεις με λίγα χιλιόμετρα, καλή ώρα όπως τώρα, μέχρι 80 ας πούμε. Αυτό τις 2 πρώτες μέρες ήταν μαρτύριο, αλλά μετά πραγματικά απογείωσε το ταξίδι, γιατί γινόμουν ένα με το τοπίο περισσότερο. Έψαχνα να βρω τους πιο μικρούς δρόμους και ταξιδεύοντας αργά απολάμβανες το τοπίο περισσότερο. Επίσης το μικρό του βάρος, το μικρό του μέγεθος δεν με έκανε να σκεφτώ ούτε στο ελάχιστο αν πρέπει να μπω εδώ ή εκεί, σε αυτό το κατσάβραχο ή οπουδήποτε, γιατί εντάξει, έβαζες το πόδι κάτω, έσπροχνες και έφευγες, δεν υπήρχε περίπτωση να κολλήσεις, να πέσεις πουθενά. Το κόστος φυσικά ήταν το 1/3 σε σχέση με το να πήγαινα με τη μοτοσικλέτα. Το παπί σαν όχημα δεν κατάλαβε τίποτα το ταξίδι, δηλαδή γύρισα και πήγα για σέρβις και δεν είχε κάψει σταγόνα λάδι, έκανα περίπου 3.500 χιλιόμετρα, εκ των οποίων την τελευταία μέρα τα 600 έγιναν σε συνθήκες καύσωνα και πολλά από αυτά θέρμα γκάζι, παρ' όλα αυτά δεν κατάλαβε τίποτα. Πολύ ευχαριστημένος γενικά λοιπόν και θα το ξανά κάνα άνετα και μάλλον και θα το ξανακάνω κιόλας. Τώρα θα μου πεις ρε φίλε, σιγά δηλαδή, τι μας λες, να δώσουμε όλοι τα μηχανάκια μας να πάμε να πάρουμε παπιά? Όχι, δεν λέω τίποτα. Απλά λέω ότι ήταν μια πάρα πολύ καλή εμπειρία. Και αν θέλετε να σας πω τη γνώμη μου, αν το ξανά έκανα αυτό, γενικά δηλαδή αν κάποιος ήθελε να φύγει ένα road trip μόνος του στην Ελλάδα και να πάει παντού χωρίς να σκεφτεί αν πρέπει να μπει στο ένα μονοπάτι στο άλλο κτλ, νομίζω ότι ο ιδανικός κυβισμός θα ήταν 300 με 400 κυβικά, ούτε λιγότερο από θέμα γκαζιού, ούτε περισσότερο από θέμα βάρους. Αυτά από το θέμα μηχανάκι. Έχει να κάνει με τον τοπικισμό και κατ' επέκταση και με τη διχόνοια που έχουμε εμείς οι Έλληνες μεταξύ μας, γυρίζοντας τώρα την Ελλάδα πάνω από 1 μήνα και συνειδητοποιώντας αυτό που όλοι ξέρουμε, ότι κάθε γωνιά της είναι ένας ξεχωριστός τόπος με ξεχωριστούς ανθρώπους. Σκέφτηκα και πάλι πόσο πολύ τυχεροί είμαστε που δεν ζούμε σε μια βαρετή χώρα flat, αλλά αυτό για κάποιο τρόπο, για κάποιο λόγο μας έχει κάνει να τρογόμαστε μεταξύ μας αντί να το εκτιμάμε, που δεν περιορίζεται μόνο στα ξεχωριστά διαμερίσματα αλλά και μέσα στις πόλεις ακόμα, συνοικία με συνοικία, μέσα στις γειτονιές, μέσα στις πολυκατοικίες. Αυτός ο διαρκής ανταγωνισμός, η διαρκής διχόνοια που έχουμε σαν λαός μεταξύ μας, που φαίνεται ακόμα και στο δρόμο, το ότι βολεύουμε τα δικά μας τα παιδιά,
λες και τα άλλα τα παιδιά δεν υπάρχει πιθανότητα να είναι 3 φορές πιο ικανά και να έχουν πιο πολύ ανάγκη κάποιες θέσεις. Και δεν προχωράμε ρε παιδιά έτσι με τίποτα. Δηλαδή φανταστείτε ας πούμε μια ποδοσφαιρική ομάδα όπου πάει ας πούμε ο μπαμπάς στον προπονητή και του λέει ρε εσύ βάλει τον πιτσιρίκο να παίξει τερματοφύλακας, δεν πειράζει, να το σπρώξουμε λίγο. Και ο προπονητής κάνει τα γούστα του μπαμπά, βάζει τον πιτσιρίκο τερματοφύλακα. Μπαίνουν οι παίκτες στο γήπεδο και ενώ αυτή η ομάδα έχει όλα τα χαρακτηριστικά να παίζει Champions League, με το μπαίνουν μέσα στο γήπεδο, αρχίζουν οι παίκτες, βάζουν τρικλοποδιά ο ένας στον άλλον, αγωνιές, ποιος θα κάνει πιο πολύ φιγούρα, ποιος θα έχει πιο πολύ την μπάλα. Υπάρχει περίπτωση ποτέ αυτή η ομάδα, όχι Champions League, να ανέβει ας πούμε από την τρίτη εθνική, να μην είναι πάντα ψωροπόστενα? Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Αυτά ήθελα να πω, αυτά ήθελα να βγάλω από μέσα μου. Ήθελα να σας πω ευχαριστώ, γιατί αυτή η ιδέα που είχα να πάρω μια κάμερα αυτή τη φορά μαζί μου με έκανε να μην νιώσω μοναξιά ούτε μια στιγμή στο ταξίδι, οπότε ήταν ένα πείραμα που πέτυχε. Να σας χαιρετήσω και εύχομαι στο επανειδήν. Σου δίνα λεφτά για τα ταξίδια και χρυσάνθεμα απ' της Κίνας τις αυλές, πέτρες καλύστες και δαχτυλίδια και φορέματα από πόλεις μαγικές. Στα παλιά βιβλία του πατέρα της Αλεξάνδρειας οι μύθοι και οι γιορτές, για όσα σκορπιστήκαν στον αέρα και στις θάλασσες τις γκρίζες απ' το χθες. Ό,τι κι αν αρχίσω, όποια πόρτα κι αν χτυπήσω, τίποτα δεν φτάνει στο δικό σου ουρανό. Κάτι να γυαλίζει, θέλεις πάντα κι ας θυμίζει ότι πιο θα πω μαζί και σκοτεινό. Την μπαλαρίνα που χορεύει μες της νύχτας το ρυθμό, μα η καρδιά σου σαν κλεισμένη σε βιτρίνα δεν αγγίζει της δικής μου το παλμό. Ώσπου μια βράδια ένας σκηνοβάτης μες στα φώτα αυτού του τσίρκου ισορροπεί, παίρνει ομορφωνιός την μπαλαρίνα κι είναι μονάχος τώρα ο κλόουν στη σκηνή.
Όποια πόρτα κι αν χτυπήσω, τίποτα δεν φτάνει στο δικό σου ουρανό. Κάτι να γυαλίζει, θέλεις πάντα κι ας θυμίζει ότι πιο θα μπω μαζί και σκοτεινό.